σήμερα κάνω βίντεο LOL και μόλις δεν πάτησε εκλογή και ναι, ωραίος. Αλληνάς. Τζαμό, ναι, εγώ μάχαμε στάνταρ. Όχι. Και πώς μου απαντάει. Άρα είναι. Ωραία, λοιπόν. Ναι. Είχα πει ότι θα ανέβαζα σήμερα βίντεο με ένα φίλο μου. Όμως το πρόγραμμα στο Gnet δεν δούλευε, ήθελε να το αγοράσεις και είπα να το κάνω από το σπίτι μου. Όμως επειδή αυτός παίζει μόνο στα Gnet, δεν μπορέσαμε και παίζω ένα 3v3 κάτι άλλο. Το καλό μου το account του 30 μου το χάκαραν πριν 2 μήνες και το είχα παρατήσει το LOL και πριν κάνα μήνα το άρχισα και το έχω 11 level. Εδώ πέρα βλέπουμε έχουμε το Jax, το Wukong και εγώ είμαι ο Fresh, δωρεάν παίκτη της εβδομάδας. Από πάνω έχουμε Lee Sin και αυτός είναι δωρεάν παίκτης, αλλά είναι ναι, και αυτός παίζει δηλαδή με δωρεάν. Gangplank δεν είναι δωρεάν. Echo είναι δωρεάν, αλλά είναι 30 οπότε λογικά τον έχει αγορασμένο. Και let's do this. 3 level και άλλο. Αυτά και το 3. Μόνο 1400 €. Πάμε. Λοιπόν, αυτή η λωρίδα είναι πιο δύσκολη. Απ' την άλλη, εμένα με βολεύει πιο πολύ να παίζω, άλλους βολεύει από εδώ. Ναι. Και με αυτό το Γιάννης. Καλό. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Εδώ θέλω. Και θέλω να δω λίγο τι κάνει. Ένα φανάρι. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραίες κινήσεις. Έχει fresh. Δεν ξεκινάμε. Καλά, ξεκινάμε εμείς. Αλλά δεν μας πολύ συμφέρει να πιάσουμε έναν. Το πιάσαμε, ωραία. Βαράμε. Αβέρτα. Προσοχή θέλει εδώ. Θέλει το φανάρι. Δεν ήξερα για να τι έκανε. Αλλά είναι πολύ καλό. Να τσακώσω έναν. Το πάω, το τσακώσω. Για λίγο. Έτσι. Έτσι βαράει ο Fresh. Εδώ πέρα ίσως να δούμε λίγο τις κινήσεις του γιατί παίζω πρώτη φορά με θες. Εντάξει, αν είναι εύκολο το μόνο του. Θα κάνουμε. Τώρα θέλω να μαγκώσω έναν. Παπ, μαγκώσα. Έτσι, έλα. Έτσι. Πρώτη φορά με θρέσεις πραγματικά. Πες καλά ρε 30 δεν είχες. Κι όμως δεν είχα σκεφτεί ποτέ να αγοράσω θρέσεις. Καλός είναι, άχρηστος είναι, δεν ξέρω. Εγώ ξέρω ότι δεν έχω μάνα. Πατέρα έχω μια χαρά ευτυχώς. Λοιπόν, πλάκα, κάνουμε και πλάκα. Χτυπάμε. Πρώτο αίμα. Έτσι. Πέρα πάμε να πάρουμε το Minion. Φαντάζεστε δηλαδή εδώ να παίζουμε rank και να λέμε σου κλέψα το Minion. Ναι, κάνουμε για πλάκα αυτό το πράγμα με ένα φίλο μου και δεν έχω μάνα. Λυσίν. Είναι για kill. Δεν θέλω να του παίξω μια ανάφλεξη. Μια ανάφλεξη θέλει. Έλα, έπαιξε. Έλα, έτσι. Φύγε. Ωραία. Θέλει να πιάσουμε έναν. Πάλι. Αλυσιδωτά, έτσι. Όχι, μου τελείωσε το μάνα. Και έχασα, με είχα να κινητοποιήσει. Ναι. Κάτι, δεν items. Κάτι άλλο, δεν είμαι pro player, δεν ξέρω να παίζω σχεδόν καθόλου καλά. Να μάρουμε ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Είναι πολύ χρήσιμο. Εδώ. Επίσης με τα items έχω ένα θέμα εγώ.
Σου έχει κάποια αρχικά items, εγώ θα πάρω άλλα items. Δεν μου αρέσουν ρε φίλε τα αρχικά και όλοι με κοροϊδεύουν και όμως όλους τους φίλους μου τους νικάω όταν παίρνω άλλα items. Όταν παίρνω τέτοια items δεν τους νικάω γιατί έκανα μαλακιά. Ωραία, βάζουμε εδώ πέρα το φανάρι. Τώρα ίσως πάρουμε εδώ πέρα κανένα. Όχι. Καλό σκεπτικό όμως. Πώς θα το σκέφτηκα πριν να φλασάρω. Κάτι άλλο όσο παίζουν LOL και κατηγορούν άτομα. Εκείνη τη στιγμή ο άλλος δεν ξέρει τι να... Γιατί βάρεσα το minion. Εκείνη τη στιγμή ο άλλος δεν ξέρει τι να κάνει. Τι να μπορεί να το κάνει. Πες με. Τα ένα τ' άλλο. Βαράμε, κάνουμε εκείνη την ώρα. Ειδικά όταν μας έχουν πιασμένους και δεν μπορούμε να κουνηθούμε. Τι πιο σπαστικό υπάρχει. Εντάξει, εγώ πάρει μόνο 4. Να το. Πάμε το πάρω. Πάπ έτσι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα ανέβει Σάββατο σήμερα. Τραβάω σήμερα, θα το ανεβάζω. Φλάσαρε μου το τι φλάσαρε και Photoshop. Με το τι φλάσαρε και Photoshop. Πω. Δεν θα άντεχα κι άλλο. Ενώ πήραμε first blood, τώρα μας έχουνε. Λοιπόν, κάτσουμε εδώ. Πλάκα είναι ότι από εδώ πέρα φεύγουν τα τέτοια έτσι. Α, πως το είχα ξεχάσει. Όχι 5, 6. Εντάξει, ας πεθάνουμε ρε παιδιά. Εντάξει, είναι καλό το σκεφτικό. Δεν νομίζω ότι θα το σκεφτόντουσαν όλοι. Οπ, ούλτι. Λοιπόν, να δούμε τι κάνει ούλτι του. Ο Θρας παγιδεύει τους εχθρούς μέσα στα τείχη. Ωραία. Εδώ πέρα. Ούλτι. Παπ. Ούλτι. Δεν θα με βγει σε καλό πρώτο μήνυμα. Δεν θα με βγει σε καλό η ούλτι. Παπ. Μόνο βάγας. Έτσι. Όχ. Τώρα. Δεν έχουμε. Ή. Παίξω τον Άι. Έτσι. Πίσω. Α, μου το πήρε. Γάμο του. Κάτσω εδώ. Παίξουμε και ένα W. Παίρνουμε και levels εμείς. Να δω λίγο κάτι. Το tower είμαστε 0-0. Λέω κι εγώ. Γαμώ τα 3 μου δευτερόλεπτα. Fuck! Τουλάχιστον λίγο damage. Να το σκάσω. Ανάφλεξη. What? Νάτος. Το boost. Τον έφαγα. Όχι ρε. Παραλίγο να το φάω. Δεν είναι ανάφλεξη. Να πάρουμε ένα tax fit θα βρνώ. Αλλά άντε. Εδώ θα καταλάβετε. Όλοι αυτοί μου ευρίζετε. Δηλαδή είμαι 5 φορές χειρότερος. Μην το πάρεις 8 level και σε full. DJ Virge. Λοιπόν, μια διαφήμιση μου έχει κολλήσει. Γιατί δεν το πήρα.